Η Apple φαίνεται πως ετοιμάζει μια μεγάλη επέκταση των εφαρμογών της για iPad. Μία νέα αναφορά σήμερα υποστηρίζει ότι η Apple θα μπορούσε σύντομα να κυκλοφορήσει 4 νέες εφαρμογές για iPad: Pixelmator Pro, Mainstage, Motion και Compressor. Αυτές οι εφαρμογές θα προσθεθούν στις υπάρχουσες επαγγελματικού επίπεδου εφαρμογές της Apple, Final Cut Pro και Logic Pro, οι οποίες ήρθαν στο iPad πέρυσι. Η ανακάλυψη έγινε από τον Aaron Paris, ο οποίος βρήκε νέα App Store IDs που αντιστοιχούν σε αυτές τις νέες εφαρμογές. Το Compressor είναι ένα εργαλείο κωδικοποίησης και παράδοσης πολυμέσων που χρησιμοποιείται για την προσαρμογή του τρόπου εξαγωγής βίντεο και ήχου. Το Motion είναι το εργαλείο γραφικών κίνησης της Apple για τη δημιουργία τίτλων, μεταβάσεων και οπτικών εφέ, και τα δύο συνοδευτικά της ευρύτερης εφαρμογής Final Cut Pro. Το Mainstage, από την άλλη πλευρά, είναι ένα συνοδευτικό της Logic Pro για ζωντανές παραστάσεις και προσαρμόσιμες ρυθμίσεις οργάνων και φωνής στη σκηνή. Η Apple απέκτησε το Pixelmator τον περασμένο Νοέμβριο και αυτή τη στιγμή μια λιγότερο ικανή εφαρμογή Pixelmator είναι διαθέσιμη για το iPad. Κάποιος θα υπέθετε ότι η εφαρμογή Pixelmator Pro για iPad θα ήταν πιο ισχυρή και πιο κοντά στην έκδοση της εφαρμογής για Mac. Δεν υπάρχει καμία πληροφορία για το πότε θα κυκλοφορήσουν αυτές οι εφαρμογές. Αν αυτή η φήμη είναι πράγματι αληθινή, τότε θα αντιπροσώπευε μια σημαντική επέκταση του καταλόγου επαγγελματικών εφαρμογών της Apple για το iPad. Επίσης, ευθυγραμμίζεται καλά με την πρόσφατη κυκλοφορία του M5 iPad Pro. Σε έναν ιδανικό κόσμο, η Apple θα είχε ανακοινώσει αυτές τις νέες εφαρμογές για iPad ταυτόχρονα με το νέο υλικό, όπως συνέβη με το M4 iPad Pro, το Final Cut Pro και το Logic Pro πέρυσι.